σας! Βρισκόμαστε στο τρίτο επεισόδιο της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπηρία και σημερινό μας θέμα είναι η τύφλωση ή τα σοβαρά προβλήματα όρασης. Και τα δύο αφορούν στην οπτική οξύτητα και συμπεριλαμβάνονται στις αισθητηριακές αναπηρίες. Η οπτική αναπηρία μπορεί να χαρακτηριστεί ως ελαφριά, μέτρια ή σοβαρή και τέλος να χαρακτηριστεί ως τύφλωση όταν δεν υπάρχει καθόλου όραση. Επίσης, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, το 4% του παγκόσμιου πληθυσμού ανήκει σε αυτή την κατηγορία αναπηρίας, εκ των οποίων 15% παρουσιάζουν τύφλωση, ενώ το υπόλοιπο 85% κυμαίνεται στα στάδια των προβλημάτων όρασης. Από τις κυριότερες αιτίες παρουσίασης προβλημάτων όρασης ή τύφλωσης είναι ο καταράκτης, το γλάυκομα, ο εκφυλισμός της οχράς κοιλίδας, η αμετροπία, η αδιαφάνεια κερατοειδούς, καθώς και η παιδική τύφλωση. Επίσης, οι αιτίες μπορεί να είναι είτε προγεννητικές, είτε περιγεννητικές και να αφορούν στην πρόωρη κοίηση ή σε μευτικό τραύμα. Όσον αφορά στην εξωτερική εμφάνιση των ατόμων με προβλήματα όρασης ή τύφλωσης, το σώμα τους φαίνεται να είναι φυσιολογικά διαμορφωμένο. Παρ' όλα αυτά, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να παρατηρηθούν μικρότερα μάτια, διαφορετική κίνηση των ματιών, όπως και οριζόντιος νησταγμός και στραβισμός. Όσον αφορά τώρα τη συμπεριφορά και γενικά χαρακτηριστικά των ατόμων με τύφλωση ή με σοβαρά προβλήματα όρασης, έχει αναφερθεί σε μελέτες ότι μπορεί να παρουσιάσουν ηχολαλία, επαναλαμβάνοντας φράσεις που ήδη έχουν ακούσει, και αυτοαπομόνωση ή αμυντικότητα σε προσπάθειες των άλλων να τους προσεγγίσουν και να δημιουργήσουν μεταξύ τους κάποιες σχέσεις. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι αντιμετωπίζουν δυσκολίες στο να κάνουν καθημερινές δραστηριότητες, αλλά και να αυτοεξυπηρετηθούν. Ακόμα, λόγω του γεγονότος ότι δεν παίρνουν ανατροφοδότηση από το περιβάλλον που τους περικλείει, επηρεάζεται σημαντικά η ψυχική τους υγεία, η κοινωνική τους ζωή, η αντίληψη και η αναγνώριση του σώματός τους και των δυνατοτήτων του, καθώς και η ανάπτυξη των κινητικών δεξιοτήτων τους. Έτσι, φαίνεται ότι τα άτομα με προβλήματα όρασης ή τύφλωσης παρουσιάζουν αυξημένα ποσοστά σωματικού λίπους, πιο καθιστική ζωή, καθώς και αυξημένο ρίσκο καρδιοαναπνευστικών προβλημάτων. Συνδυαστικά με αυτά τα χαρακτηριστικά, έχει παρατηρηθεί μια καθυστέρηση της κινητικής ανάπτυξης, επιρροή της ισορροπίας, του κινητικού συντονισμού, αλλά και της αντιληπτικοκινητικής ανάπτυξης, δυσκολία προσανατολισμού στο χώρο, αλλά και μειωμένες μιμητικές ικανότητες, καθώς δεν μπορούν να δουν και να αντιγράψουν μια κίνηση. Όλα αυτά τείνουν να μας δείχνουν μέσω ερευνών και μελετών ότι γενικά τα άτομα με τύφλωση ή σοβαρά προβλήματα όρασης είναι φυσικά μη δραστήρια και γενικά δεν συμμετέχουν σε φυσικά και αθλητικά προγράμματα. Παρ' όλα αυτά, πριν αναλύσουμε τις προσαρμογές και τα ωφέλη που μπορούν να αποκομίσουν μέσα από τη συμμετοχή τους σε τέτοια προγράμματα, είναι πολύ σημαντικό να αναφερθεί ότι πολλές φορές αυτό γίνεται λόγω έλλειψης τέτοιων προγραμμάτων, έλλειψης καθηγητών ειδικής φυσικής αγωγής με τις απαραίτητες γνώσεις ώστε να τους εντάξουν και έλλειψης προγραμμάτων σε κάποιες μικρότερες περιοχές ίσως, σε χωριά ή σε κομμοπόλεις, με αποτέλεσμα τα άτομα αυτά να μην έχουν τις ευκαιρίες να συμμετάσχουν. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε για να τους διευκολύνουμε να συμμετάσχουν σε φυσικές και αθλητικές δραστηριότητες? Το πιο σημαντικό είναι να δίνουμε τις πληροφορίες και τις εντολές με άλλους τρόπους εκτός από τον οπτικό. Είναι πολύ σημαντικό δηλαδή να μεταφέρουμε την πληροφορία είτε με το λόγο, είτε με την κιναισθητική καθοδήγηση, οδηγώντας δηλαδή το σώμα του ασκούμενου ώστε να εκτελέσει τη δραστηριότητα που εμείς θέλουμε, είτε με τη γραφή Braille, η οποία μπορεί να υπάρχει είτε σε ένα φυλάδιο αναλυτικών οδηγιών για κάθε προπονητική δραστηριότητα ή για οποιοδήποτε μάθημα, ασκήσεων, κινητικών παιχνιδιών ή αθλητισμού, ή ακόμα και το να υπάρχει πάνω σε συγκεκριμένα υλικά, τα οποία να του δίνουν μία συγκεκριμένη πληροφορία για κάθε υλικό που θα χρησιμοποιήσει. Οπότε, οι πληροφορίες αυτές πρέπει να είναι συγκεκριμένες, οργανωμένες και επαρκείς. Έπειτα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε προσαρμοσμένο υλικό ή να προσαρμόσουμε το ήδη υπάρχον υλικό, όπως είπα για παράδειγμα με τη γραφή Braille. Ή σε άλλες περιπτώσεις που υπάρχει υλικό το οποίο μπορεί να είναι βαρύ ή μπορεί να προκαλέσει κάποιο τραυματισμό έχοντας κάποια γωνία η οποία μπορεί να γροτζουνίσει ή τέτοιου είδους υλικά, τα οποία μπορούμε να ντύσουμε ή γενικά να προσαρμόσουμε ώστε να είναι πιο ασφαλή για τη χρησιμοποίησή τους.
Ακόμα, είναι πολύ σημαντικό όταν θέλουμε να διδάξουμε νέες κινητικές δεξιότητες, να ξεκινήσουμε από τη διδασκαλία ένας προς έναν, δηλαδή ο καθηγητής ειδικής φυσικής αγωγής με τον ασκούμενο, και σιγά σιγά, ανάλογα την εξέλιξή του, να προχωρήσουμε σε ένα ομαδικό πρόγραμμα όπου θα τον εντάξουμε και φυσικά θα έχουμε κάνει τις απαραίτητες προσαρμογές ώστε να μπορούν να συμμετέχουν όλοι. Αντίστοιχα, πρέπει η άσκηση να γίνεται πρώτα σε περιορισμένο χώρο, κυρίως σε κλειστούς χώρους και οριοθετημένους, και έπειτα, καθώς γίνεται κατάκτηση των δεξιοτήτων και του προσανατολισμού, να πηγαίνουμε σε πιο ανοιχτούς χώρους. Επίσης, όσον αφορά το χώρο και τα υλικά που ήδη έχουμε αναφέρει, είναι πολύ σημαντικό ο ασκούμενος να έχει έρθει ήδη σε επαφή από πριν με αυτά, ώστε να τα γνωρίσει και να τα αναγνωρίσει και να ξέρει έτσι πώς γίνεται η χρήση τους. Τέλος, όταν προωθούμε ασκήσεις οι οποίες περιλαμβάνουν τη μετακίνηση, πρέπει να υπάρχει μια ξεκάθαρη αρχή από πού πρέπει να ξεκινήσει ο ασκούμενος, η διαδρομή, καθώς και το τελείωμα της άσκησης. Με αυτόν τον τρόπο ξέρει πώς να μετακινηθεί στο χώρο, μπορεί να προσανατολιστεί και έτσι να μην φύγει από το στόχο του. Σε αυτό φυσικά βοηθάει και η αποσαφήνιση των ασκήσεων, είτε είναι πιο απλές είτε είναι πιο περίπλοκες, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι ο ασκούμενος που έχουμε απέναντί μας έχει κατανοήσει το τι πρέπει να κάνει και έτσι μπορεί να επωφεληθεί από αυτή του την συμμετοχή. Έτσι λοιπόν, οι κύριοι στόχοι μας ως καθηγητές ειδικής φυσικής αγωγής είναι να προωθήσουμε την ανάπτυξη του κινητικού συντονισμού, τις γνωριμίες με το σώμα αλλά και τις δυνατότητες που το σώμα μας έχει, την βελτίωση του προσανατολισμού στο χώρο αλλά και την χωροχρονική αντίληψη, τη βελτίωση της ισορροπίας, την ανάπτυξη της λειτουργικότητας του σώματος και τον έλεγχο αυτού, καθώς επίσης και την πρόθεση της ψυχαγωγίας ή του παιχνιδιού, ειδικά όταν μιλάμε για μικρότερες ηλικίες, το οποίο θα μπορέσει να τους προσφέρει έτσι πολύπλευρα ωφέλη. Ποια είναι λοιπόν όλα αυτά τα ωφέλη που θα αποκομίσουν τα άτομα με τύφλωση ή με προβλήματα όρασης μέσω της συμμετοχής τους σε φυσικές και αθλητικές δραστηριότητες? Εκτός φυσικά από την ανάπτυξη των φυσικών ικανοτήτων, της καρδιοαναπνευστικής αντοχής, της ισορροπίας, του κινητικού συντονισμού και της ενδυνάμωσης, υπάρχουν και άλλα ωφέλη, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά γενικά για τη ζωή τους. Αρχικά, βελτιώνουμε τις κοινωνικές τους δεξιότητες, αλλά και τις επικοινωνιακές τους δεξιότητες. Μπορούμε είτε μέσω ομάδας, είτε μέσω διδασκαλίας ένας προς έναν, να βελτιώσουμε και τις δεξιότητες συνεργασίας και να βρούμε τρόπους ώστε αυτή η συνεργασία να είναι και αποτελεσματική. Και επίσης, μέσω των προσαρμογών που ήδη αναφέρθηκαν, μπορούμε να αυξήσουμε τις ευκαιρίες για συμμετοχή τους σε φυσικά και αθλητικά προγράμματα. Επίσης, μπορούν να βελτιώσουν το ρυθμό τους και τον ορθοστατικό τόνο τους, τον δημιουργικό τρόπο σκέψης, αλλά και την ψυχολογία τους, καθώς αποκτούν αυτοπεποίθηση, αυτοεκτίμηση, βελτιώνουν τον αυτοπροσδιορισμό τους, αλλά και την αυτονομία τους. Και ειδικά μιλώντας για αυτονομία, είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι προωθείται μέσα από αυτά τα προγράμματα, καθώς έτσι τα άτομα αυτά, οποιασδήποτε ηλικίας, μπορούν να τα απεξέλθουν καλύτερα σε καθημερινές δραστηριότητες. Παραδείγματος χάρη, μπορούν να μάθουν να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν τις σκάλες αυτόνομα, να μπορούν να αναγνωρίσουν την κατεύθυνση του ήχου, αλλά και να έχουν μια μεγαλύτερη, ακόμα και απόλυτη ελευθερία στη μετακίνησή τους. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, είναι πολύ σημαντική η συμμετοχή των ατόμων με τύφλωση ή με σοβαρά προβλήματα όρασης σε προγράμματα εκγύμνασης ήδη από πολύ μικρή ηλικία, με σκοπό να βελτιωθεί όλη η ποιότητα ζωής τους. Το κομμάτι της υγείας φυσικά είναι πάνω απ' όλα και τα ωφέλη τα οποία μπορούν να αποκομίσουν σχετικά με αυτό, αλλά και η καθημερινή τους ζωή μπορεί να πάρει μια άλλη διάσταση και αυτό να τους δημιουργήσει μια πολύ πιο θετική ψυχολογία και έτσι να μπορούν να τα απεξέλθουν σε οτιδήποτε προκύπτει καθημερινά. Αυτό λοιπόν ήταν το τρίτο επεισόδιο της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπήρεια. Περιμένω τα δικά σας σχόλια κάτω από το βίντεο, πράγματα που εσείς θέλετε να προσθέσετε, παρατηρήσεις ή ακόμα και δικές σας εμπειρίες, οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν τον υπόλοιπο κόσμο να κατανοήσει αλλά και να διαχειριστεί ακόμα καλύτερα αυτήν την αναπηρία και γενικά τις απόψεις και τις ιδέες σας σε σχέση με αυτό το θέμα. Αν το βίντεο σας άρεσε και αν θέλετε να συνεχίσετε να βλέπετε όλα τα υπόλοιπα επεισόδια αλλά και τα προηγούμενα αυτής της σειράς, μπορείτε να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε ένα like στο βίντεο και να πατήσετε και το καμπανάκι ώστε να δεχόσαστε τις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!